για να μπω στο θέμα, να πω και τα διαδικαστικά. Εμείς καλέσαμε όλα τα εμπλεκόμενα σωματεία να είναι παρόντα. Μάλιστα εγώ προφορικά μίλησα με εκπροσώπους των σωματείων και τους είπα ότι θα λάβετε και το λόγο. Αλλά δεν αρκεί να ακούσουμε αυτά τα οποία ήδη γνωρίζουμε, πρέπει να έχουμε και την άποψη του Υπουργείου. Έτσι λοιπόν, σαν διαδικασία θα ακολουθήσουμε την εξής. Ο κύριος Περιφερειάρχης θα μιλήσει πρώτος, θα θέσει τα θέματα όπως πρέπει, όπως νομίζει. Να απαντήσει το Υπουργείο, μετά θα περάσω στην κυρία Αντωνέλη σαν εκπρόσωπο, σαν αντιπεριφερειάρχη αγροτικής οικονομίας και εκπρόσωπο της υπηρεσίας, να ξανααπαντήσει το Υπουργείο. Σας παρακαλώ, αμέσως μετά θα κινηθεί η διαδικασία ένας-ένας από τους συλλόγους που παρευρίσκονται να μιλήσουν. Εντάξει. Μετά. Λοιπόν, οπότε, αγαπητοί φίλοι, περιμένουμε να δούμε τη σύνδεση που έχει κάνει το Υπουργείο για να μιλήσει ο κύριος Περιφερειάρχης. Μάκη δες, είναι ο κύριος Καβαδάς. Άρα κύριε Περιφερειάρχα, εκ μέρους του Υπουργείου είναι ο Υφυπουργός, συνδεδεμένος και η κυρία Μαρίνο, η Γενική Διευθύντρια, οπότε μπορούμε να ξεκινήσουμε. Ναι. Οπότε μπορούμε να ξεκινήσουμε. Παρακαλώ, μην με διακόπτετε για να κυλήσει όμορφα και ομαλά η διαδικασία. Κύριε Πρόεδρε, με ακούτε? Ναι, σας ακούω. Ναι. Καλημέρα κύριε Πρόεδρε, καλημέρα στον Περιφερειάρχη και καλημέρα σε όσους παραβρίσκονται στο... Κύριε Υπουργέ, είμαι ο Περιφερειάρχης. Ήρθε ο φιλοξενό να μιλά πρώτος. Δίπλα μου είναι ο Γενικός Γραμματέας Αγροτικής Ανάπτυξης, ο κύριος Πρωτοψάλτης. Ακριβώς δίπλα μου είναι η κυρία Μαρίνου, Γενική Διευθύντρια της Διεύθυνσης Ιατρικής Υπηρεσίας. Ίσως να είναι συνδεμένοι και ο κύριος Μάμαλης, αλλά και ο κύριος Χατζηνικολάου, πρόεδρος και αντιπρόεδρος του ΕΡΓΟ Δήμητρα, και είναι και μαζί μας ο διευθυντής του Υπουργού, ο οποίος δεν μπορεί να παραβρίσκεται, ήθελε να ήταν σήμερα μαζί μας, αλλά δεν μπορεί γιατί έχει αλλημένες υποχρεώσεις, είναι ο κύριος Αναστασίου Γιάννης. Οπότε είμαστε μια ομάδα να σας ακούσουμε με μεγάλη χαρά, να απαντήσουμε στις ερωτήσεις και εδώ είμαστε. Καλημέρα. Σας ευχαριστούμε πολύ και για την παρουσία σας. Το λόγο έχει... Ο Μάμαλης, ο οποίος είμαι παρόν, μετά την εισήγηση του Υπουργού και την πρόσθεσή του. Ωραία. Ωραία. Το λόγο θα δώσω στον κύριο Περιφερειάρχη. Ο κύριος Μουτσούρης λοιπόν έχει το λόγο. Καλημέρα σε όλους, καλημέρα στον κύριο Υπουργό, στους βουλευτές, δημάρχους και σε όλους τους καλεσμένους συμμετέχοντες. Γιατί συγκλήθηκε αυτή η συνεδρίαση? Είχαμε ορίσει από μέρες ότι σήμερα θα γινόταν Περιφερειακό Συμβούλιο, συνεδρίαση. Εν τω μεταξύ με πήρε τηλέφωνο εκπρόσωπος του φορέα και μου είπε να με Περιφερειακό Συμβούλιο. Του είπα έχουμε συγκαλέσει για την Πέμπτη, λέει και εμείς θέλαμε Τρίτη να κάνουμε μια διαμαρτυρία, λέω τα συγκεράσουμε. Ελάτε την Πέμπτη. Γι' αυτό και έγινε την Πέμπτη, για να βρεθούμε όλοι μαζί. Μίλησα με το Υπουργείο, ζήτησα να, φαντάζομαι να το έκανε ο κ. Αθανασίου επίσης, ζήτησα να παρίσταται εκπρόσωποι του. Και επελέγει να είναι αυτή η ντελεγκάτσια που βλέπουμε ότι παρίσταται. Το ανέφερε ο κ. Υπουργός. Επίσης ζήτησα να παρίσταται, αλλά δεν εισακούστηκα, ο πρίτανης του Πανεπιστημίου Θεσσαλίας, που είναι και πρόεδρος της Επιτροπής Ζωονόσων ή κάτι τέτοιο, αν το λέω καλά. Δεν είδα να ανταποκρίνεται, αλλά τον καλέσαμε. 5,5 μήνες τώρα υποφέρει η Λέσβος από μια ζωονόσο, τον Αυθόδη Πυρετό, η οποία εμφανίζεται περιοδικά στο νησί.
Μέχρι στιγμής δεν έχει εμφανιστεί σε άλλα μέρη ή τουλάχιστον δεν έχει αναφερθεί ότι έχει εμφανιστεί. Έχω βρει τον τύπο να γράφει για τον Αυθόδη του 52. Ξέρω ότι το 94 ή κάτι τέτοιο υπήρχε ξανά η ζώνος αυτή. Άρα φαίνεται έχει βρει λιμάδια, εδώ και έρχεται κατά καιρούς. Η κυρία Αντωνέλη και η κτηνιατρική θα αναφερθούν στο τι προηγήθηκε και στο τι έγινε εν συνεχεία. Άρα εγώ δεν θα αναφερθώ εκεί. Οι ενέργειες μας πρόσφατα, τουλάχιστον του Περιφερειάρχη, ήταν με έγγραφα που είναι εδώ προς το Υπουργείο, μετά από πρόταση και του φορέα να συντιμηθούν οι ημέρες καθαρές μετά το τελευταίο κρούσμα από 90 σε 30. Επ' αυτού δεν πήρα, όχι δεν έγινε δεκτό, δεν πήρα απάντηση επ' αυτού. Όχι. Εντάξει, μπορεί. Αλλά εγώ επίσημο έγγραφο από τον Υπουργό δεν έχω πάρει. Μπορεί. Αντιθέτως, είχα πει σε προηγούμενο έγγραφο μου που έλεγα πάλι το ίδιο χωρίς να λέω 90-30, είχα πάρει απάντηση από την κυρία Γιαννιού που έλεγε αυτά που λέει συνήθως. Γιατί δεν μπορεί να γίνει αυτό? Γιατί δεν μπορεί να κυκλοφορούν τα κρέατα? Τα αναφέρει η κυρία. Την απάντηση την έχω στείλει στο φορέα που είχε εισηγηθεί και να στείλουμε το έγγραφο το μεγάλο και με βοήθησε στη σύνταξή του. Τελευταία μου ενέργεια ήταν 2 μέρες πριν, την Τρίτη. Ξέρω ανάλογες ενέργειες έχει κάνει ο κύριος Αθανασίου και φαντάζομαι και ο κύριος Παρασκευαίδης. Στην τελευταία μου, στην ανταλλαγή μηνυμάτων, έλεγα ότι την Πέμπτη έχει ξεσηκωμό στη Λέσβο, θα είναι σημαντικός ο ξεσηκωμός, θα είναι έντονος ο ξεσηκωμός, πρέπει κάτι να κάνετε. Είδα ότι χθες ανακοίνωσε το Υπουργείο ότι χορηγεί 1.130.000 ή κάπου εκεί χιλιάδες για κάποια διαφυγόντα κέρδη. Ναι, αυτά που ξέρω εγώ λέω. Όμως διαπιστώνω ότι η Λέσβος ακάθεκτα συνεχίζει να ταλαιπωρείται, να χάνει εισόδημα, γιατί θυμίζω ότι το κτηνοτροφικό εισόδημα είναι το 70%, τα 2/3 του εισοδήματος του νησιού. Κατά συνέπεια ταλαιπωρείται το νησί και θα ταλαιπωρηθεί και στο μέλλον, ώσπου να επανέλθει την κανονικότητα. Κυρίες και κύριοι, υποβάλλω μια πρόταση στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Γιατί εγώ συμμετέχω, δεν είμαι μέλος του Περιφερειακού Συμβουλίου και περιμένω να το πάρετε απόφαση. Είναι ριζοσπαστικό αυτό που θα πω. Σας υποβάλλω το αίτημα, η παράταξη μου συμφωνεί. Υποβάλλω το αίτημα άμεσα να διακοπούν οι χνηλατήσεις και ταυτόχρονα άμεσα να διακοπούν και οι σφαγές. Αρκετά σφάξαμε, αρκετά ταλαιπωρηθήκαμε. Η κτηνιατρική μου αναφέρει κάθε τόσο το 80, το 70, το 90 του νησιού είναι καθαρό. Άρα λοιπόν εγώ σας υποβάλλω την πρόταση, κύριε Πρόεδρε. Ακούμε τώρα? Ακούμε. Υποβάλλω την πρόταση να διακοπούν άμεσα οι χνηλατήσεις με δικιά μας πρωτοβουλία. Ψυχραιμία, από πού μιλάνε? Απ' έξω. Μιλάει ο κύριος Περιφερειάρχης. Αρχίσουμε τα παράθυρα μήπως? Άγγελε, για κανόνιση. Οι διοργανωτές για το σχόλιο θα πρέπει να σε κλείσουμε τα παράθυρα. Παρακαλούνται οι διοργανωτές της συγκέντρωσης απ' έξω να μην φωνασκούν, διότι τώρα δεν ακούγεται λόγω ότι κλείσαμε το παράθυρο. Άρα λοιπόν επανέρχομαι. Συνεχίζει ο κύριος Περιφερειάρχης. Η περιπαράταξή μας σας υποβάλλει έτοιμα, κύριε Πρόεδρε, να θέσετε προς ψηφοφορία τη λήψη αποφάσεως από εμάς, από το Συμβούλιο σας, να διακοπούν οι χνηλατήσεις, γιατί νομίζω ότι έγιναν επαρκώς. Δεν πρόκειται ποτέ να καταλήξουμε σε σημεία μηδενικών κρουσμάτων, διότι όποιο πληθυσμό και αν ψάξει κανείς εμβίων όντων, είτε είναι πτηνά, είτε είναι ψάρια, είτε είναι οτιδήποτε, θα βρεις κρούσματα ασθενειών. Σε όποιο σημείο της Ελλάδος να ψαχτεί, τον τρόπο που ψάχνονται εδώ, θα βρείτε ένα κρούσμα. Άρα η πρότασή μου είναι, της παρατάξεώς μου, να διακοπούν οι χνηλατήσεις με δικιά μας πρωτοβουλία και οι σφαγές των ζώων. Όσον αφορά ένα πρόσφατο δημοσίευμα που διάβασα στο νησί προχτές, που αναφέρει για
λάθη που γίνονται στις ταφές των ζώων. Αυτό το παίρνω πολύ σοβαρά, διότι όπως αναφέρει και επικαλείται και την παρέμβαση του εισαγγελέως, μπορεί να δημιουργήσει μετάδοση περαιτέρω του νόσου και μπορεί να μολύνει περαιτέρω περιοχές. Άρα λοιπόν βρεθήκαμε σήμερα και αποφασίσαμε θα το διερευνήσουμε με όποιο μέσο τρόπο μπορεί. Θα βάλουμε επιτροπές, θα βάλουμε ΕΔΕ, θα δούμε τι θα κάνουμε, θα διαρευνηθεί αν η κτηνιατρική δεν έκανε το καθήκον της που έπρεπε να κάνει όσον αφορά τις ταφές. Αυτά είχα να πω. Ευχαριστώ. Κύριε Υπουργέ, αν ακούσατε αυτά τα οποία είπε ο κύριος Περιφερειάρχης και θέλετε να τοποθετηθείτε πάνω σε αυτά, ευχαρίστως σας ακούμε. Κύριε Πρόεδρε, άκουσα με προσοχή τον κύριο Περιφερειάρχη. Δύο σημεία έβαλε ο κύριος Περιφερειάρχης. Αναφέρθηκε ότι πρέπει να διακοπεί η χνηλάτιση και το άλλο που είπε ότι υποφέρει το νησί 5,5 μήνες. Η γνώμη μου, αλλιώς να συνεχίσω, είναι να ακούσουμε τους επικεφαλείς των παρατάξεων και όποιος άλλος θέλει να μιλήσει για να απαντήσω γενικά το τι ακριβώς έχει κάνει το Υπουργείο μέχρι σήμερα, γιατί οι απαντήσεις, αν πάρω το λόγο τώρα, θα πω τι έχει κάνει το Υπουργείο μέχρι σήμερα. Οπότε, ό,τι θέλετε εσείς, ή μιλάω και σας λέω τι έκανε το Υπουργείο, ή ακούμε και τους επικεφαλείς των παρατάξεων, όλων των παρατάξεων, για να μπορέσουμε να έχουμε μια γενική εικόνα από το Περιφερειακό Συμβούλιο και για να απαντήσω. Ό,τι θέλετε εσείς. Δεκτό αυτό το οποίο λέτε, κύριε Υπουργέ. Δεκτό. Γιατί βέβαια πρέπει να ακούσετε πιο μπροστά και τους εκπροσώπους των επαγγελματιών, των κτηνοτρόφων κλπ. Αλλά να μιλήσει όμως η κυρία Αντιπεριφερειάρχης του πρωτογενούς τομέα, η κυρία Αντωνέλη. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομη. Μία ενημέρωση που πιστεύω ότι την έχετε όλοι λάβει γνώση. Κύριε Αντωνέλη, μισό λεπτό κύριε Αντωνέλη. Προσήλθε στη συνεδρίαση ο Περιφερειακός Σύμβουλος ο κύριος Ταρβανίτης και είναι μαζί μας επίσης και η βουλευτής του νομού, η κυρία Κομνηνάκα. Συνεχίστε. Λοιπόν, εκδοθεί 21 Αυγούστου 2026 από το έχοντα την ευθύνη Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης. Είναι σε ό,τι αφορά τα επιδημιολογικά στοιχεία. Έως σήμερα έχουν επιβεβαιωθεί 181 εστίες αυθόδους περιττού, έχουν θανατωθεί περίπου 81.060 ζώα, εκ των οποίων τα 80.151 εγωπρόβατα, τα 828 βοηδοί, 81 χείρι που αφορούν 280 εκμεταλλεύσεις εγωπροβάτων, 38 εκμεταλλεύσεις βοηδών και 5 εκμεταλλεύσεις χείρων. Θα το δώσω στα πρακτικά, κύριε Πρόεδρε, να κατατεθεί για να πάρει αντίγραφο όποιος το χρειάζεται. Θα σταθώ σε μια πολύ σημαντική διεπίστωση. Η επιδημιολογική εικόνα παρουσιάζει τάση επιβράδυνσης με περιορισμό της περαιτέρω γεωγραφικής διασποράς της νόσου, καθώς η πλειονότητα των νέων εστιών εντοπίζονται εντός των ήδη καθορισμένων ζωνών προστασίας και επιτήρησης. Δεν θα επεκταθώ περαιτέρω, είναι στη διάθεση όποιου θέλει να πάρει αντίγραφο. Θα μου επιτρέψετε λίγο να αναφερθώ στην κατάσταση που βιώνουμε ως τόπος και ως κοινωνικές ομάδες, όχι μόνο οι κτηνοτρόφοι, αλλά η ίδια η κτηνοτροφία, που πιστεύω είναι γνωστή και στο Υπουργείο, αλλά και σε όλους όσους είμαστε εδώ παρόντες. Θέλω να καταθέσω τον προβληματισμό μου. Όντως βιώνουμε μία καταστροφή όχι μόνο των ίδιων των κτηνοτρόφων, αλλά και της ίδιας της οικονομίας της Λέσβου. Δεν θεωρώ
ότι υπάρχει μια κυβερνητική πολιτική και όπως όλοι γνωρίζετε είμαι ο τελευταίος άνθρωπος που θα μιλούσε υπέρ της κυβέρνησης. Πρέπει όμως να πω και να καταστασίσω σαφέστατη την άποψή μου. Μια κυβερνητική πολιτική η οποία είναι κατά της κυβέρνησης. Οι έως τώρα διαβεβαιώσεις που είχαμε από τους αρμόδιους καθηγητές, τόσο τον κύριο Κρήτα, όσο και από τον πρίτανη του Πανεπιστημίου της Θεσσαλίας, τον κύριο Μπιλίνη, είναι ότι η κυβέρνηση ακολουθεί το Ευρωπαϊκό Πρωτόκολλο έτσι όπως αυτό το έχει υπογράψει. Τέλεισε ο Περιφερειάρχης μία πρόταση. Σε αυτήν εγώ θα καταθέσω τον προβληματισμό μου χωρίς καμία διάθεση να διαφοροποιηθώ από την παράταξή μου και τον ίδιο τον Περιφερειάρχη. Όταν η Εθνική Ομάδα των Ειδικών, η οποία έχει συγκροτηθεί με βάση την τροποποίηση που υπήρξε 4/7/2025 και αφορά τις ασθένειες του παραρτήματος 1 όπως τις αναφέρει, μεταξύ των οποίων είναι και ο αφθόδης πυρετός, και σας διαβάζω τη σύνθεση απλώς για να έχει γνώση το σώμα. Κατερίνα Μαρίνου, αναπληρώτερα προϊσταμένη Γενικής Διεύθυνσης Κτηνιατρικής. Λεωνίδα Λεοντίδη, καθηγητής κτηνιατρικής επιδημιολογίας. Γεώργιο Παλιάκο, αναπληρωτή καθηγητή μικροβιολογίας παρασιτολογίας. Σπυρίδωνα Κρήτα, καθηγητή μικροβιολογίας και λιμωδών νοσημάτων. Μαρία Ελένη Φιλιππιτζή, επίκουρη καθηγήτρια βιοστατιστικής και επιδημιολογίας και στελέχη του ΙΠΑΤ. Μεταξύ των μελών της εν λόγω επιτροπής βρίσκεται η Κωνσταντίνα Τασιούδη, προϊσταμένη του τμήματος Μοριακής Διαγνωστικής Αφθόδη Πυρετού, Ιεολογικών, Ρικετσιακών και Εξωτικών Νοσημάτων, η έχουσα την αρμοδιότητα εκ της νομοθεσίας Εθνική Επιτροπή Ειδικών να αποφασίζει, λέει στην περιφέρεια και η περιφέρεια εκτελεί ότι προκειμένου να εκριζωθεί ο αφθόδης, αυτός είναι ο μόνος τρόπος, δηλαδή σε θανατώσεις όλων των πασχόντων ζώων που έχουν βρεθεί. Εγώ κρίνω τον εαυτό μου ανεπαρκή ως προς τις γνώσεις, προκειμένου να εναντιωθώ του λόγου που χρησιμοποιεί η Επιστημονική Επιτροπή. Βεβαίως, η κατάσταση που βιώνουμε όλοι μας οδηγεί στο να δούμε τι να κάνουμε για τον τόπο μας, αλλά είμαι πολύ μικρή για να πω ότι λέω να σταματήσουν οι χνηλατήσεις, γιατί φοβάμαι το αύριο τι θα φέρει. Δηλαδή μια μεγαλύτερη εξάπλωση του ιού. Αυτό που είπα στον κύριο Υπουργό, τον κύριο Καβαδά, και οφείλω να τον ευχαριστήσω γιατί είναι η πρώτη φορά που ο Υπουργός καταδέχεται να μιλήσει με την αρμόδια αντιπεριφερειάρχη και να την ακούσει, είναι ότι αυτό που θα πρέπει να διερευνηθεί από το Υπουργείο που έχει την ευθύνη, δηλαδή το ΙΠΑΤ, να συζητήσει πλέον με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή αυτό που είχαμε ζητήσει ως Περιφέρεια Βορείου Αιγαίου 6 Πέμπτου του 2026, σε ό,τι έχει να κάνει με το αίτημα εξέτασης στοχευμένου εμβολιασμού, προκειμένου να μην τρέχουμε να κυνηγάμε τον αφθόδη. Δεν έχουμε αυταπάτες ότι δεν θα θανατωθούν τα ζώα. Όμως, τουλάχιστον, να προσπαθήσουμε να περιορίσουμε έτσι τη μετάδοση, ως μέσο προστασίας της μετάδοσης. Οι ενέργειες της ίδιας της κτηνιατρικής υπηρεσίας και της περιφέρειας είναι γνωστές, γιατί δεν διαφοροποιούνται. Εκτελούμε κατά γράμμα όλες τις εντολές και την νομοθεσία που προβλέπεται για τον αφθόδη, ως έχουμε υποχρέωση. Όποιος νομίζει ότι μπορεί ο Περιφερειάρχης ή ο Διευθυντής ή ο Αντιπεριφερειάρχης να δώσει εντολή και να πούμε σταματάμε οι σφαγές ή οτιδήποτε τέτοιο, θεωρώ ότι ζούμε αλλού.
είναι παράβαση καθήκοντος, υπάρχουν ποινικές ευθύνες για τον διευθυντή της κτηνιατρικής και για τους υπαλλήλους, είναι γνωστά αυτά. Καταθέτω τι έχουμε κάνει από 26 Πέμπτου έως 5 του 2025, για να μην σας τα αναφέρω και κουράζω το σώμα, στο Προεδρείο ως Περιφέρεια και ως κτηνιατρική υπηρεσία. Τι θεωρώ πολύ σημαντικό για την κατάσταση στην οποία φτάσαμε σήμερα. Δυστυχώς χάθηκε ένας μήνας από την αποστολή ενίσχυσης των κτηνιατρικών υπηρεσιών, όπως είχε υποσχεθεί η προηγούμενη πολιτική ηγεσία του Υπουργείου. Ένας μήνας που ήταν καθοριστικός προκειμένου να μπορέσουμε να ελέγξουμε γρηγορότερα τον Αυθόδη και να μην τρέχουμε, όπως έχει υποθεί, πίσω από εκείνον. Ένα είναι αυτό. Ένα δεύτερο είναι ότι στην κατάσταση απόγνωσης που την έχει περιγράψει πάρα πολύ καλά ο πρόεδρος του συνεταιρισμού και ο φορέας, αλλά και η Ομοσπονδία, της κατάρρευσης και σε τι κατάσταση βρίσκονται οι άνθρωποι του πρωτογενούς τομέα, ήταν ότι ο κύριος Κέλλας δεν δέχτηκε την πρότασή μου, γιατί με θεώρησε εχθρό της κυβέρνησης, όταν τους είχα προτείνει ότι όταν υπάρχει το αποτέλεσμα που είναι με κωδικούς θετικό, να προκαταβάλουν, εφόσον είναι θετικό και ξέρουμε ότι τα ζώα θα θανατωθούν μέσω ΩΣΔΕ, ένα μίνιμουμ προκαταβολής, προκειμένου οι άνθρωποι αυτοί να μπορούν να τα βγάλουν πέρα. Δεν θέλω να πιστέψω ότι δεν υπήρχε η θέληση. Προφανώς ήταν οι διοικητικοί μηχανισμοί τέτοιοι που μπορεί να μην μπόρεσαν να τους υπερκεράσουν. Εκτιμώ όμως ότι ήταν και η έλλειψη ενδιαφέροντος από το ίδιο το Υπουργείο, γιατί δεν διαβλέπω την ίδια έλλειψη ενδιαφέροντος από τον κύριο Καβαδά. Κλείνοντας, θέλω να πω το εξής. Στις 23 Τρίτου 2006 η Περιφερειακή Αρχή, με έγγραφό της, το οποίο απευθύνεται στον Πρωθυπουργό Κυριάκο Μητσοτάκη και στην τότε ηγεσία του Υπουργείου Αγροτικής Ανάπτυξης, προτείνει συγκεκριμένα μέτρα, βάσει της οποίας θα μπορούσαμε να σταθούμε και να μην καταρρεύσουμε. Πρέπει να πω ότι από την ανάληψη των καθηκόντων της νέας ηγεσίας του Υπουργείου γίνονται βήματα σημαντικά, χωρίς όμως να μπορούν να αποσβέσουν την δεδομένη δυσαρέσκεια και δικαιολογημένη απέτηση της τοπικής κοινωνίας, προκειμένου οι ρυθμοί και των αποζημιώσεων αλλά και της αντιμετώπισης του Αυθόδους Πυρετού να μπορέσουν να εφαρμοστούν καλύτερα. Στο τι έκανε η κτηνιατρική υπηρεσία, και τελειώνω με αυτό προς το παρόν, η οποία λιδωρήθηκε, απειλήθηκε, συκοφαντήθηκε και αμφισβητήθηκε. Θα σας πω λοιπόν με πλήρη επίγνωση των λόγων μου ότι η διεύθυνση κτηνιατρικής και οι εργαζόμενοι σε αυτήν ακολούθησαν κατά γράμμα τις κατευθύνσεις και τις εντολές του Υπουργείου ως όφυλαν. Γιατί είπαμε τι προβλέπει και το Ευρωπαϊκό Πρωτόκολλο αλλά και η Εθνική Νομοθεσία. Πληροφοριακά θα πρέπει και οφείλω να πω ένα ευχαριστώ στους εργαζόμενους, οι οποίοι από 16 Μαρτίου μέχρι 10 Αυγούστου δούλευαν με ωράρια που δεν μπορεί να διανοηθεί δημόσιος υπάλληλος, προκειμένου να τα βγάλουν πέρα σε αυτή τη δύσκολη κατάσταση, την οποία δεν είχαν σπουδάσει. Ξέρετε, δεν σπούδασαν αυτοί που τέλειωσαν κτηνιατρική, ούτε περιβαλλοντολόγοι, ούτε υδρολόγοι. Ζητήσαμε από πολλές υπηρεσίες να μας συνδράμουν, προκειμένου το έργο της ίδιας της κτηνιατρικής να γίνει, αν θέλετε, αποδοτικότερο ως προς αυτούς τους τομείς, αλλά και οι ίδιοι οι φορείς έχουν έλλειψη προσωπικού και δεν κατέστη αυτό δυνατόν. Πολύ γρήγορα, σε σχέση με τις αποζημιώσεις, θα μου επιτρέψετε να πω το εξής. Λοιπόν, με βάση την εφαρμογή της ΣΚΙΑ, η πρώτη πληρωμή στις 2 Πέμπτου 2026
ανήλθε για τα θανατοθέντα ζώα σε 1.456.318 ευρώ και αφορούσε 8.115 εγωπρόβατα και βοηδή σε 28 εκτροφές. Έγινε τότε, διότι τότε είχε ανοίξει ο κόμβος του Υπουργείου. Ήμασταν έτοιμοι και οι υπηρεσίες μπόρεσαν να ανταποκριθούν. Η δεύτερη πληρωμή, το συνολικό ποσό που έχει καταβληθεί για την αξία του ζωικού κεφαλαίου, ανέρχεται πλέον σε 2.840.400 ευρώ, ενώ συνολικά έχουν αποζημιωθεί 73 κτηνοτρόφοι για 17.285 εκτροφές. Αναμένουμε το άνοιγμα του κόμβου, είμαστε έτοιμοι ως υπηρεσία προκειμένου να μπορέσουμε να προχωρήσουμε και ως προς τα υπόλοιπα. Υποβλήθηκαν στοιχεία για 173 από τις 190 εκτροφές, οι υπόλοιπες 17 διερευνούνται με εντολή του Υπουργείου για στοιχεία τα οποία αμφισβητούνται και για τα βοηδή υποβλήθηκαν αυτά που σας είπα. Τα λέω αυτά. Να προσθέσω ότι έχουν προχωρήσει οι αποζημιώσεις των τυροκομικών επιχειρήσεων. Στην πρώτη φάση, 15 Μαρτίου έως 4 Απριλίου, αφορά 15 δικαιούχες τυροκομικές επιχειρήσεις με συνολικό ποσό ενίσχυσης βάσει του αθροίσματος των ποσών 2.391.000 περίπου, και η δεύτερη φάση 6 Απριλίου έως 30... Αυτά τα ξέρουμε. Ωραία. Τα σταματώ. Λοιπόν, τα σταματώ και επανέρχομαι στη συζήτηση με τον Υπουργό που μπορεί να την επικυρώσει. Ο Υπουργός, λοιπόν, σε συζήτηση που είχαμε τη Δευτέρα μαζί... Κύριε Αντωνέλη, συγγνώμη, τοποθετηθήκατε. Τελειώνω, παρακαλώ, τελειώνω. Αυτή τη στιγμή έθεσα δύο θέματα. Το ένα αφορούσε την αποζημίωση για τις ζωοτροφές, το οποίο δεσμεύτηκε ότι θα το κοιτάξει για άμεση αποζημίωση, και τα υπόλοιπα για επίσπευση των πληρωμών. Αυτά είχα να πω, αν χρειαστεί θα επανέλθω. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Αντωνέλη. Περιμένετε. Μη σηκώνετε τα χέρια σας. Τώρα θα πάμε στους εκπροσώπους των συλλόγων. Παρακαλώ, μην φωνάζετε από δίπλα. Με συγχωρείτε, ζητάει το λόγο ο δήμαρχος της περιοχής που έχει πληγεί περισσότερο και έχω την απέτηση τουλάχιστον να πω δύο κουβέντες. Να προηγηθείτε, θέλετε? Όχι, δεν θέλω να κάνω καμία τοποθέτηση, θέλω να κάνω μια τοποθέτηση επί της διαδικασίας. Διότι παρατηρώ ότι έτσι όπως πάμε, θα μιλήσει η περιφέρεια όπως μίλησε, η οποία περίπου τα έκανε όλα καλά, θα μιλήσει και το Υπουργείο που θα τα κάνει και αυτά όλα καλά, και εμείς θα φανούμε σαν κάποιοι κακοί άνθρωποι οι οποίοι ήρθαν εδώ πέρα να κάνουν φασαρία. Δεν γίνεται έτσι η δουλειά. Να μας πει το Υπουργείο, ένα λεπτό, να μας πει το Υπουργείο τι ακριβώς έκανε, να μας πει και η περιφέρεια τι ακριβώς έκανε, να μας πει... Κύριε Δήμαρχε. Ένα λεπτό, κύριε, ένα λεπτό. Γιατί ακούω την κυρία Αντωνέλη περί ποινικών ευθυνών. Και εγώ είχα ποινικές ευθύνες και ο Περιφερειάρχης είχε ποινικές ευθύνες όταν κλείναμε τη Βάστρια. Και συρθήκαμε 4 χρόνια στα δικαστήρια. Δεν το φοβηθήκαμε. Πήγαμε. Βάλατε σε κίνδυνο τη δημόσια υγεία. Και κάναμε... Βάλατε σε κίνδυνο τη δημόσια υγεία. Κάνουμε την παράθεση. Λοιπόν, ακούστε να δείτε. Ακούστε να δείτε. Παρακαλώ. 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 Και μην διακόπτετε. Δεν θέλω να κάνω κάποιο διάλογο. Κλείνω. Ναι. Κλείστε, κύριε Δήμαρχε, για να ηρεμήσει ο κόσμος. Και εμάς το πρόβλημά μας τώρα είναι να ακούσουμε τους εκπροσώπους των επαγγελματιών, των κτηνοτρόφων και των συνεμπλεκομένων επαγγελματιών. Να ακούσουμε και το Υπουργείο και πάρτε ύστερα το λόγο και πέστε ό,τι νομίζετε. Δεν είναι θέμα να πω ό,τι νομίζω. Άκη, ποια είναι η παρέμβαση? Όταν το Υπουργείο βγει τελευταίο και πει εμείς κάναμε αυτά, παιδιά, δεν θα υπάρχει αντίλογος.
Λοιπόν, Ποιο είναι το θέμα, Άκη? Περιμένουμε, πες. Το Υπουργείο εξ αρχής. Κύριε Καλία, θα τελειώσει, μην τον διακόπτετε. Όσον αφορά τη δημόσια υγεία, η δημόσια υγεία έχει πληγεί εδώ και πολύ καιρό. Όταν πετιούνται τα ζώα, τα νεκρά. Σας υπενθυμίζω ότι μιλάμε για τον αυθόδη πυρετό, για την εξέλιξη της ασθένειας και για την αντιμετώπιση της. Ναι, παρακαλώ λοιπόν, τελείωσε. Το Δημάρχου είναι να μιλήσει στο Υπουργείο. Και για να κλείσω, θα μιλήσει στο Υπουργείο. Αυτό λέει. Και για να κλείσω, εγώ δεν ήρθα εδώ ως εισαγγελέας να κρίνω την περιφέρεια και το Υπουργείο. Ήρθα να ακούσω λύσεις. Γιατί αν μετά από 5,5 μήνες δεν υπάρχουν λύσεις, δεν θέλω να ακούσω ότι η εγχείρηση πέτυχε. Εντάξει, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Συμπεριλάβατε και τα θέματα που ενδεχομένως ο κύριος Τσουμπανέλης ήθελε να πει. Έχει κάτι άλλο να μας πει ο κύριος Τσουμπανέλης εκτός των θεμάτων που αναφέρατε? Κύριε Πρόεδρε, συμφωνούμε όλοι να ακούσουμε το Υπουργείο. Ωραία, εντάξει. Ναι, το Υπουργείο ζήτησε όμως να μιλήσουμε. Άρα, παρακαλώ, παρακαλώ, δεν θα δεχθώ καμιά άλλη διακοπή. Θα πάω στους εκπροσώπους των επαγγελματιών, κτηνοτρόφων και συμπλεκομένων. Πρόεδρε, θέλω να μου πείτε το όνομά σας, τι εκπροσωπείτε για να σας δώσω το λόγο. Είμαι ο Αντώνης ο Γαβρέλας, είμαι ο πρόεδρος του Πανεσβειακού Φορέα. Είμαι αυτός που παρενέβη για να γίνει αυτό το Περιφερειακό Συμβούλιο. Εγώ παρενέβηκα, κυρία. Εδώ με συγχωρείτε. Αν υπάρχει, με συγχωρείτε πολύ, αν υπάρχει κάποιο σχέδιο να μην βγει τίποτα και να διαλυθεί, πέστε μου το από την αρχή να το διαλύσω εγώ. Λοιπόν, μιλάει ο κύριος Γαβρέλας, Αντώνιος Γαβρέλας. Μιλήσαμε μαζί, κύριε Μάρκου, και με τον Περιφερειάρχη. Λοιπόν, εδώ βρεθήκαμε αυτή τη στιγμή για να βρούμε λύση. Δεν κάνουμε ούτε αντιπολίτευση, ούτε ποιος το συγκάλεσε, ούτε τίποτα. Μαζευτήκαμε εδώ, ο κόσμος περιμένει αυτή τη στιγμή λύση. Η λύση αυτή, έτσι όπως προχωράμε, δεν είναι λύση. Πρέπει να το εμπεδώσουν όλοι. Και το Περιφερειακό Συμβούλιο, όσοι δεν γνωρίζουν, και το Υπουργείο. Συμφωνείτε μέχρι εδώ οι περιβρισκόμενοι? Λοιπόν, εγώ από εσάς ζήτησα το όνομά σας και τι εκπροσωπείτε. Να πάρω και από τους άλλους τα ονόματα για να σας δώσω το λόγο. Εντάξει. Λοιπόν, άλλος σύλλογος. Γράψε, πώς τον είναι. Ναι. Άλλος. Ο κύριος Κόμπος. Ο κύριος Κόμβος. Ομοσπονδία Αγροτικών Συλλόγων. Συνεταιρισμός Μεσοτόπου. Άλλος. Κουλουδής Χρήστος, Αντιπρόεδρος Παλαισβειακού Φορέα. Πώς? Κουλουδής Χρήστος, Αντιπρόεδρος Παλαισβειακού Φορέα. Από εκεί, ο κύριος στο τέλος. Ναι. Εσείς. Δερεδίνης Χαράλαμπος, Αντιδήμαρχος Πρωτογενούς Τομέα, μέλος του Φορέα και έμπορος κρεάτων. Μια στιγμή να τα σημειώνουμε. Τα γράψει η Ελένη. Τα προλαβαίνεις. Η Ειρήνη σημείωνε. Δερεδίνης Χαράλαμπος, Αντιδήμαρχος Πρωτογενούς Τομέα, έμπορος κρεάτων. Παρακαλώ. Μάλιστα. Εσείς. Γιατί έχετε πρόβλημα, κύριε Καλία, αν είναι 2 ή 10. Να μιλήσουν οι άνθρωποι, αλλά είπε ο Υπουργός να μιλήσουν ο Βαλσαμίδης, η Αγλαία και η Χοχλάκα και μετά να τοποθετηθούν. Μα δεν είναι κτηνοτρόφοι αυτοί. Μα δεν είπαν από το Υπουργείο αυτό. Νομίζω ότι δεν το αντιληφθήκατε. Όχι, ο Υπουργός είπε να ακούσει και τις παραγωγικές τάξεις. Ο Πρόεδρος νομίζω ήταν σωστή. Δηλαδή έκανε μια τοποθέτηση γενικότερη του Υπουργείου και τι είπε το Υπουργείο? Να ακούσω όλους τους εμπλεκόμενους φορείς και στη συνέχεια να απαντήσω συνολικά και μετά να δούμε εδώ τι απόφαση θα ληφθεί για τα θέματα που ετέθησαν για εμβολιασμούς και σφαγές. Έτσι μόναχα μπορεί να ολοκληρωθεί η συζήτηση. Εάν τώρα μιλάω ο καθένας και πετάγει το οποιοσδήποτε και λέγει ότι δεν είναι θέμα εντυπωσιασμού εδώ. Εδώ πρέπει να είμαστε χρήσιμοι σήμερα. Αν δεν είμαστε χρήσιμοι, είναι περιττά όλα αυτά. Ναι, κυρία Θανασίου, συγγνώμη. Σας παρακαλώ. Κύριε Πρόεδρε,
ακούσατε. Σας παρακαλώ. Τα έχουμε πει από την αρχή. Κύριε Πρόεδρε, συγγνώμη, και εγώ θεωρώ ότι σωστά να μιλήσουν πρώτα οι εμπλεκόμενοι και οι φορείς. Αλλά δεν μπορείτε και εμάς να μας αγνοείτε, είμαστε επικεφαλής παρατάξεων. Μα σας είπε κανείς ότι θα σας αγνοήσω. Γιατί δεν μας αναφέρατε καθόλου. Μετά, γιατί σας ξέρω. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Σας ευχαριστώ για τη γνώση σας. Παιδιά. Κύριοι, οι φορείς. έχουν ήδη δηλώσει το όνομά τους και το φορέα που εκπροσωπούν διάφοροι από εσάς. Εάν σε περίπτωση δεν ακουστεί το όνομα, εδώ είναι η γραμματέας να συμπληρώσει και πάλι. Αν κάποιος δεν έχει δηλώσει και δεν έχει γραφτεί, χωρίς τη γραμματεία το όνομά του, για να του δώσω το λόγο. Το λόγο λοιπόν έχει τώρα, κύριε Πρόεδρε του Παλαισβιακού, πάρτε το λόγο να μιλήσετε, όχι διαδικασίες, αιτήματα. Πρόεδρε, θα μιλήσει λίγο ο Αντιπρόεδρος και μετά εγώ θα πάρω το λόγο να ολοκληρώσω. Ωραία. Ο Αντιπρόεδρος είναι ο κύριος Κουλουδής Χρήστος. Κουλουδής. Καλησπέρα σε όλους. Σήμερα, εκπροσωπώντας τον Παλαισβιακό Φορέα, δηλαδή το σύνολο των κτηνοτρόφων της Λέσβου, βλέπετε ότι είμαστε εδώ χωρίς πλέον προτάσεις, έγγραφα, όπως συνηθίζαμε τόσους μήνες να κάνουμε, γιατί θεωρούσαμε ότι έχουμε να κάνουμε με ένα πολιτισμένο κράτος, ότι έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους οι οποίοι κατανοούν σε βάθος το πρόβλημα και ότι πραγματικά θα δώσουν άμεσες λύσεις. Δυστυχώς, όλους αυτούς τους μήνες βλέπουμε ότι οι προτάσεις μας δεν λαμβάνονται σοβαρά υπόψη, δεν έχουν υλοποιηθεί. Ακούμε ότι έχουμε ένα νόσημα το οποίο μπορεί να καταστρέψει την ελληνική κτηνοτροφία και πάμε να σώσουμε τη Λέσβο με 25 κτηνιάτρους, με μια υποστελεχωμένη κτηνιατρική υπηρεσία, χωρίς ανθρώπους οι οποίοι θα είναι διοικητικοί να βοηθήσουν τις αποζημιώσεις, τις πληρωμές, χωρίς να λαμβάνονται σοβαρά υπόψη οι ανάγκες των κτηνοτρόφων. Βλέπουμε ότι αυτή τη στιγμή πάμε να σώσουμε τους ανθρώπους που σφάχθηκαν, που ήδη πρακτικά έχουν τελειώσει, αλλά τους εν ζωή κτηνοτρόφους που έχουν ανάγκη καθημερινής σύντησης μετά από 6 μήνες, που αυτή τη στιγμή τα ζώα τους είναι σε εγκυμοσύνη και σε λίγους μήνες θα γεννήσουν και θέλουν να γνωρίζουν ποια θα είναι η νέα σεζόν για αυτούς, πώς θα καταφέρουν να τα απεξέλθουν. Δεν έχει δοθεί ούτε ένα σέντ σε αυτούς τους ανθρώπους, ούτε ένα ευρώ. Σήμερα είμαστε εδώ και μιλώ για όλους τους κτηνοτρόφους, γιατί πλέον δεν μπορούν άλλο να τα απεξέλθουν αυτοί οι άνθρωποι σε αυτές τις συνθήκες που έχουν δημιουργηθεί σήμερα. Δεν είμαστε για να σας κάνουμε άλλες προτάσεις. Οι προτάσεις γίνανε 6 μήνες τώρα. Έχουμε κατεβάσει όλες τις νομοθεσίες, όλους τους κανονισμούς, προσπαθούμε να ακολουθήσουμε όλα τα πρωτόκολλά σας, συνεργαζόμαστε όλους αυτούς τους μήνες στο 100% με όλους τους υπηρεσιακούς παράγοντες, έχουμε κάνει το αδύνατο δυνατό σε ανθρώπινο επίπεδο να λειτουργήσουμε μαζί σας. Μιλάω για όλους που εμπλέκονται σε αυτό το θέμα, από Υπουργείο, Περιφέρεια μέχρι τοπική διοίκηση, αλλά δυστυχώς έχει αποτύχει. Γιατί σήμερα βλέπουμε ότι συνεχίζουν ακόμη και σφάζονται κοπάδια. Εμείς είμαστε αυτοί οι οποίοι ζούμε από τον πρωτογενή τομέα, χωρίς να θέλω να θίξω κανέναν από όλους εσάς, γιατί εκτιμώ πραγματικά, όπως είπαμε, τους ανθρώπους που δούλεψαν σκληρά, γιατί αυτά ήταν τα μέσα τα οποία είχαμε, δεν είχαμε άλλα μέσα, δεν δόθηκαν. Όμως, τελικά, τις συνέπειες οι κτηνοτρόφοι και οι άνθρωποι του παραγωγικού τομέα καλούνται να αντιμετωπίσουν. Και όχι οι άνθρωποι που είναι στην διοίκηση. Οι άνθρωποι στη διοίκηση, καλός ή κακός, έχουν ένα ψωμί να φάνε. Οι άνθρωποι του πρωτογενή τομέα σήμερα δεν έχουν να φάνε. Κυριολεκτικά μιλάμε. Δεν μιλάμε θεωρητικά πλέον. Έρχονται κάθε μέρα και εμένα σαν επιχειρηματίας και μου λένε «Χρήστο, σε παρακαλώ, δώσ' μου ζωοτροφές, θα πεθάνει το κοπάδι μου, δεν έχω να το ταΐσω». Δεν έχει δοθεί ούτε 1 ευρώ για τη σύντηση των ζώων όταν απαιτούν εγκλισμό. Απαιτείς εγκλισμό, αλλά δεν δίνεις 1 ευρώ. Λες ότι αυτή η νόσος θα καταστρέψει όλη τη χώρα
και έχεις ξοδέψει 7 εκατομμύρια που διάβασα πριν λίγο σε ένα δελτίο τύπου. Η Κύπρος που μιλήσαμε χθες έχει δαπανίσει για συν 20 μέρες παραπάνω από εμάς 40 εκατομμύρια ευρώ για σχεδόν το ίδιο ζωικό κεφάλαιο. Εμείς για μία νόσο που θα καταστρέψει την ελληνική κτηνοτροφία έχουμε δαπανίσει ψίχουλα? Είμαστε σοβαροί? Σήμερα εδώ θέλουμε λύσεις από όλους εσάς. Με συγχωρείτε για τον εκνευρισμό μου, αλλά προσπαθώ να μεταδώσω τον πραγματικό πόνο των ανθρώπων. Δεν τον έχει νιώσει κανείς μέχρι σήμερα, γαμώτο. Κανείς! Πρέπει να ξυπνήσετε όλοι σας. Δεν έχετε αντιληφθεί τι ζούμε. Ψυχολογικά να βλέπω το Θέμη χθες που τους φάξανε να κλαίει. Είμαστε σε τραγική κατάσταση, εσείς έχετε να φάτε. Εμείς καταστρεφόμαστε και ο πρωτογενής τομέας. Ξυπνήστε και σήμερα θέλουμε όλοι μαζί να βρείτε λύση. Φτάνει πια. Πρόεδρε, σε παρακαλώ. Ο κύριος Φαβέλας έχει το λόγο. Αυτή είναι η κατάσταση, κύριε. Αυτές είναι οι οδηγίες που ακολουθάτε από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αν θεωρούμαστε εμείς ευρωπαϊκή χώρα, να σας πληροφορήσω ότι η Ουγκάντα είναι 1000 φορές καλύτερη από εμάς. Με τον τρόπο που διαχειρίζεστε όλη αυτή την κατάσταση και σε τοπικό επίπεδο και από το Υπουργείο, πρέπει όλοι άμεσα να πάτε για παραίτηση. Όλοι! Ντροπή είναι. Κύριε Περιφερειάρχα, δυστυχώς αυτό το πράγμα δεν έπρεπε να γίνει. Αυτή τη στιγμή έχουμε πένθος και κάνουν γιορτές στην πλάτη μας. Μερικοί έχουν πάρει όλοι λεφτά, εκτός από τους κτηνοτρόφους. Δεν είναι η κατάσταση αυτή. Και το Υπουργείο έχει ευθύνη και η Περιφέρεια. Και η Περιφέρεια. Δεν δικαιολογείται. Δεν μπορούσατε να τη διαχειριστείτε. Έπρεπε να δηλώσετε ένα έγγραφο στο Υπουργείο. Δεν έχουμε τα μέσα. Δεν έχουμε κτηνιάτρους να εχνηλατήσουμε. Δεν έχουμε τα εργαστήρια να στείλουμε τα αποτελέσματα. Δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε έτσι. Δεν θα καταστρέψουμε ένα νησί γιατί το Υπουργείο δεν μας παρέχει αυτά. Θα ήταν πιο τίμιο, πολύ πιο τίμιο. Και εμείς μαζί σας. Αυτή είναι η απέτηση του κόσμου, όλου του κόσμου. Τελειώσετε. Σε δεύτερο χρόνο θα επανέλθω, κύριε Πρόεδρε. Ας μιλήσουν και το Υπουργείο. Ας μιλήσει και το Υπουργείο και ο κύριος Κόμβος. Εγώ καταλαβαίνω την αγανάκτηση, τη βλέπετε τι υπάρχει σήμερα εδώ πέρα. Αυτό το ζούμε, αυτό που είπαν οι προλαλήσαντες, το ζούμε καθημερινά εδώ και 5,5 μήνες. Λοιπόν, ευθύνες. Εδώ σήμερα θα ακούσετε τις ευθύνες σας, γιατί πραγματικά έχετε τεράστιες. Ευθύνες για την είσοδο της ζωονόσου. Και η Περιφέρεια και το Υπουργείο. Τελεία και παύλα. Ευθύνες για την κακιά διαχείριση της νόσου μέχρι σήμερα και οι δύο. Ευθύνες για την υποστελέχωση της ιατρικής υπηρεσίας έχετε όλοι. Ένας έριχνε το μπαλάκι, ο Τσιάρας τα έριχνε σε εσάς και εσείς στον Τσιάρα όταν κάναμε τη συνάντηση. Ζητήσαμε, δεν ζητήσαμε. Ακόμα και σήμερα λειτουργούμε με κτηνιάτρους εισαγωγικά μπαλώματα. Φέρνουμε, έρχονται, φεύγουν, ξαναφέρνουμε. Καμία πρόσληψη. Θανατώσεις και ταφές με αδιαφάνεια και προχειρότητα. Το λέω με όλη την ευθύνη του λόγου μου. Και αν θέλετε τώρα κλιμάκιο να πάμε και σταφές πάνω. Και μην κάνετε πως δεν το ξέρετε. Κύριε Περιφερειάρχα, πανηγυρίζατε σε παλιότερη δημοσίευση καταγγελία για επιμελή ταφή. Πανηγυρίζατε ότι όλα γίνονται καλά. Λοιπόν, είστε εξ ολοκλήρου υπεύθυνοι για τη συνεχιζόμενη διασπορά της νόσου. Και η διασπορά της νόσου θα συνεχιστεί αν υιοθετήσουμε την άποψη του κυρίου Περιφερειάρχη. Είναι αντιεπιστημονική και αυτό που είπε για σταματήσει οι χνηλάτρικες σφαγές δεν σταματάει η διασπορά. Λοιπόν, και αυτό που είπε η κυρία Αντωνέλη, ότι υπάρχει αυτή τη στιγμή μειωμένη διασπορά, δεν υπάρχει μειωμένη. Υπάρχουν λιγότεροι έλεγχοι λόγω αδειών. Πέστε πόσοι κτηνίατροι σήμερα στο πεδίο. Αποζημιώσεις ψίχουλα. Πραγματικά ψίχουλα. Εδώ είναι όλοι οι παρευρισκόμενοι, ψίχουλα. Μέτρα βιοασφάλειας δεν παίρνετε. Είναι ανέκδοτο τα μέτρα βιοασφάλειας. Είμαι από τη Θερμή. Θερμή, Πηγή, Κόμη, μια καθαρή περιοχή.
ήρθε συνεργείο απολυματικό την πρώτη εβδομάδα στα πολλά κρούσματα και εξαφανίστηκε. Δηλαδή, ας έρθει η ζωνόσης να μπει. Αυτό μας λέτε. Λοιπόν, προσπαθείτε να τα φορτώσετε στις πλάτες των κτηνοτρόφων. Μέτρα ατομικής ευθύνης και προστασίας, ενώ εσείς δεν κάνετε αυτά που έπρεπε. Λοιπόν, όλα αυτά, κύριοι, δείχνουν ότι υπάρχει προκλητική και επικίνδυνη επιλεκτική ανικανότητα και της περιφέρειας και του κράτους. Τα λέω να τα ακούει και το Υπουργείο. Εγώ δεν θα σταθώ περισσότερο. Οι ευθύνες έχουμε αποδώσει πολύ καιρό τώρα. Η Ομοσπονδία από την πρώτη στιγμή που βγήκαμε στα μπλόκα, από την πρώτη στιγμή που βγήκαμε στη διαμαρτυρία, και δεν ήταν μόνο τώρα, ήταν και το χειμώνα. Η Ομοσπονδία και το χειμώνα στους δρόμους. Και ζητάγαμε μέτρα για κόστος παραγωγής, για εγγυημένες τιμές που αγγίζουν όλους. Για τις ασθένειες, για τα πάντα. Σήμερα ένα είναι αυτό που μπορεί να σώσει το λεσβιακό πρόβατο και τους κτηνοτρόφους. Γιατί μετά από τα πρόβατα θα πεθάνουν και οι κτηνοτρόφοι. Είναι ο εμβολιασμός. Κακά τα ψέματα. Ο εμβολιασμός με επιστημονικά κριτήρια. Υπάρχει πρωτόκολλο, υπάρχει υγειονομικό πρωτόκολλο. Εμείς δεν θα πούμε πώς θα γίνει. Θέλουμε να γίνει για να μπορέσουν να σωθούν τα πρόβατά μας. Ξέρετε γιατί δεν γίνεται? Το θέμα είναι οικονομικό και πολιτικό, κύριοι. Ξέρετε γιατί? Γιατί θέλουν να σωθούν 5-6 μεγάλα μονοπόλια εξαγωγής της φέτας. Το λέω καθαρά. Αυτούς θέλετε να σώσετε. Θα θυσιάσετε ολόκληρο το νησί, γιατί μπορούσατε με 100 εκατομμύρια να είχατε λύσει πολλά προβλήματα, αλλά προτιμάτε να στέλνετε φρεγάτες, πυράβλους, δεν ξέρω τι άλλο προτιμάτε να στέλνετε, για την κυβέρνηση λέω, και δεν είναι τα λεφτά για να σωθεί η κτηνοτροφία της Λέσβου. Όπως το λέτε, είναι ο μεγαλύτερος πυλώνας. Λοιπόν, γι' αυτό μην γελιόμαστε στο κοινό, το πούμε. Θέλετε να σώσετε τους μεγαλοεξαγωγείς, αυτό είναι, μην χαθείτε το όνομά τους. Σίγουρα θα υπάρχουν επιπτώσεις από τον εμβολιασμό, αλλά να τις επομιστεί το κράτος. Ένα σοβαρό κράτος αυτό θα έκανε. Αυτό έκαναν και οι προηγούμενοι. Ξεκαθαρίζουμε λοιπόν ότι η κτηνοτροφία δεν είναι και ενιαία. Για να το πω, γιατί εκπροσωπώ, σαν Ομοσπονδία, σαν γραμματέας, εκπροσωπούμε τους βιοπαλαιστές κτηνοτρόφους. Το λέω δυνατά. Αυτούς εκπροσωπούμε. Ποτέ δεν ήταν ενιαία η κτηνοτροφία. Άλλα συμφέροντα, με συγχωρείτε τώρα, αλλά και δεν είμαι ανάντια στα συμφέροντά σας, όσοι ακούσατε. Άλλα συμφέροντα ο τυροκόμος, άλλο ο μεσάζοντας, άλλο έμπορος, άλλο ο κρεατέμπορος, άλλα συμφέροντα καθένα. Εγώ αυτά που λέω εκπροσωπώ και θα σας δώσω πάλι τα αιτήματά μας για πολλοστή φορά. Τα έχω καταθέσει στον κύριο Πρωτοψάλτη να τα δείτε, γιατί είναι τα μόνα αιτήματα που δίνουν προοπτική στην επιβίωση του βιοπαλαιστή κτηνοτρόφου. Ευχαριστώ. Ο κύριος Κωνσταντιδέλης έχει το λόγο. Σήμερα η μέρα δεν είναι καλή, όπως από τις 15 Εκπροσωπείτε τον... Είμαι από τον Αγροτικό Συνεταιρισμό Μεσοτόπου και εκπροσωπώ τους κτηνοτρόφους του συνόλου του νησιού, μαζί με τους συναδέλφους. Από τις 15 Μαρτίου λοιπόν που εντοπίσαμε τον Αυθόδη, πάμε 6 μήνες και είμαστε στο ίδιο τρένο. Δεν έχουμε αλλάξει. Από τα πολλά ταθά και όλο αυτό το βάρος και όλη αυτή την πίεση τώρα και όλο αυτό το θυμό και την οργή που είδατε στους συναδέλφους, εμείς τη βιώνουμε καθημερινά, κύριε Αθανασίου, μέσα στα καφενεία. Και κύριε Περιφερειάρχα, δεν έγινε τίποτα. Σήκωσε ένα βάρος, και θα πω και κάτι, αν δεν μπορείς να διαχειριστείς κάποια πράγματα σωστά και δεν φτάνεις ή δεν μπορείς, λες παιδιά, εγώ μέχρι εδώ. Ας έρθει άλλος, το κάνει καλύτερα. Το λέω αυτό γιατί στους 6 μήνες κλείσαμε. Βγάζουμε δείγματα, σφάζουμε, θάβουμε. Θα πάμε στους 100.000. Πού θα σταματήσει αυτή η ιστορία? Βλέπουμε ότι έγινε, τα μέτρα που λάβατε, κύριε Περιφερειάρχα, είναι τα σωστά για σας? Και ας υποθέσουμε ότι είναι τα σωστά. Όταν λένε ότι ο ιός, οι επιστήμονες το λένε, ότι θα έρθει με το πουλί, θα έρθει με τον αέρα κτλ. Άρα τι κάνουμε? Μία τρύπα στο νερό κάνουμε. Και επανέρχομαι και λέμε, εφόσον πλέον δεν μπορέσαμε να το κλείσουμε, γιατί δεν μπορέσαμε να το κλείσουμε? Γιατί από την πρώτη στιγμή έπρεπε να έρθουν στο πεδίο 100 κτηνίατροι. Απλώς η Λέσβος, κύριε Αθανασίου, είμαστε β' κατηγορίας πολίτες. Μάλλον, αυτό εγώ νιώθω.
Είμαι από τους πρώτους που σφάξαν. 3 συνέτεροι, 1.820 πρόβατα, τα έχω αναβάσει στο βίντεο. Ακόμα αποζημίωση δεν πήραμε και όσοι πήρανε, ο μέσος όρος είναι 150 ευρώ με 137. Ο ένας από τους συνέτερους είναι γκαρσόν και ο άλλος δουλεύει οικοδομή. Οι πιο πολλοί κτηνοτρόφοι, να σας πω την πραγματική εικόνα τι γίνεται. Την ιστορία την πραγματική, γιατί δεν τη βιώνετε. Οι μισοί το έχουν ρίξει στο αλκοόλ, οι άλλοι μισοί είναι στα ψυχολογικά και κάποιοι προσπαθούν να σώσουν ό,τι σώνεται. Αυτό είναι. Και βγαίνω τώρα εδώ, βλέπω τους υφυπουργούς, πήγα 4 φορές στο Υπουργείο, 3 διαφορετικούς υπουργούς είδα. Μέχρι να πούμε στον ένα τι θέλαμε, άλλαζε ο άλλος. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και ακόμα περιμένουμε το απολεσθέν εισόδημα που είπε θα το βάλουνε για τις ζωοτροφές που λέγανε οι υπηρεσιακοί παράγοντες μαντρέστε τα πρόβατα στις σάκες. Πώς θα μαντρέσω τα πρόβατα άμα δεν έχω λεφτά? Και πώς θα πιστώσει ένας συνεταιρισμός ή ένας έμπορος όταν εγώ ο ίδιος και άλλοι συνάδελφοι πολλοί λέγαμε και παρακαλούσαμε πυροκόμων, συνεταιρισμών πάνω από 25 εκατομμύρια δεν ήταν για να στηριχθεί ο κτηνοτρόφος που έβρε το γάλα. Και η άλλη παροδία, η άλλη κοροϊδία ποια ήταν? Παιδιά, όσο γάλα πάρτε θα αποζημιωθεί. Όσο γάλα πάρτε και πετάξτε θα αποζημιωθεί. Πού είναι η αποζημίωση? Πού είναι? Όταν κυνηγάνε τον κτηνοτρόφο, τα ταμεία, τα δάνεια, τα απλήρωτα σχέδια βελτίωσης. Πήγα στο Μαξίμου με άλλους κτηνοτρόφους και σηκώνεται ένας περιουσιακός παράγοντας την ώρα που ρωτάει ο Πρωθυπουργός και λέει τέλος Ιουνίου όλα τα παλιά σχέδια βελτίωσης ήταν πληρωμένα. 4 εκατομμύρια αναλαμβάνει η Λέσβος εδώ. Σχέδια βελτίωσης νέα. Νέοι αγρότες, ακόμα οι φάκελοι κρέμονται. Και θέλουμε ανάπτυξη. Και σφάζουμε. Και φτάνουμε στο σήμερα, γιατί δεν ξέρουμε. Οι μεν λένε όχι στον εμβόλιο, σφάζουμε. Οι υπόλοιποι λένε ναι στον εμβολιασμό. Θα μας πει κάποιος επιτέλους τι πρέπει να κάνουμε εμείς που μένουμε κάτι ηλίθια στα χωριά? Δεν το περίμενα στα 52 μου σήμερα να είναι αυτή η κατάντια από το νησί το δικό μου. Το δικό μας νησί. Δεν με νοιάζουν οι κύριοι που είναι από την Αθήνα. Εδώ εμείς, οι Λέσβοι, τι κάνουμε? Ένα μέτρο, κύριε Περιφερειάρχα, δεν είδα ένα έγγραφο να κάνετε να στηριχτούν επιχειρήσεις. Ξέρετε τι κάνανε οι πιο πολλοί τυροκόμοι? Το δώσαν τσάμπα το τυρί. Ξέρετε γιατί? Γιατί στα μαγαζιά που είχαμε εμείς, το νιώθουμε εμείς, το ξέρουμε. Ερχόταν πίσω οι πελάτες και πετούσαν το λαδοτήρι κάτω και λέγανε ότι είναι κλεισμένο. Και για να ξυπουλήσουν οι άνθρωποι και εμείς μαζί δώσαμε πιτ μπαράτη δέτα. Όταν εγώ ο ίδιος έλεγα στον κύριο Αθανασίου και όπου έχω τη φωνή μου να το πάρει ο στρατός και να αποζημιωθεί κανονικά. Και δεν έγινε ούτε αυτό. Όλα γραμμένα στο χιόνι. Και τα ξέρετε κύριε Αθανασίου πάρα πολύ καλά αυτά όλα που σας λέω. Και οι υπόλοιποι τα ξέρετε. Ένα έγγραφο κύριε Περιφερειάρχα δεν κάνετε να στηρίξετε τις επιχειρήσεις. Ένα έγγραφο. Ένα. Κυρία Αντωνέλη, δεν σας διέκοψα. Δεν σας διέκοψα. Θα πω δύο πράγματα και μπορείτε να πείτε ό,τι θέλετε. Θα συντονέψω. Εμείς σήμερα τι θέλουμε? Θα μας πείτε εσείς αν πάμε σε εμβολιασμό. Θα το πούν οι κύριοι της κυβέρνησης και εσείς. Όχι εμείς. Αν πάμε σε εμβολιασμό, και κλείνω, αν το γάλα θα χάσει την τιμή, αν το τυρί, τα τυροκομικά προϊόντα της Λέσβου θα ξεφτυλιστούν, γιατί τους λέει ο άλλος εμβολιασμένο, και αν το κρέας θα μπορεί να βγαίνει από το νησί μας. 3 είναι τα ζητούμενα. Αν δεν απαντηθούν αυτά, να ξέρουμε εμείς τι θα πούμε στον κόσμο που κάθεται έξω, στον κόσμο που κάθεται στα χωριά, στους ανθρώπους που είναι στο νοσοκομείο και νοσηλεύονται. Και εξαιτίας αυτής της κατάντιας, εγώ ντρέπομαι σήμερα για το μηχανισμό του κράτους που με έναν τέλεστε έπρεπε να τους φέρετε όλους εδώ. Να πάρετε από τα πανεπιστήμια τους τετραετής που είναι κτηνίατροι, τους φέρετε εδώ να σταρώσουμε το νησί. Αλλά στο τέλος τα ακούσαμε ότι φταίνει κτηνοτρόφοι. Οι ταλέποροι. Γιατί αυτό είμαστε πλέον. Ζητάμε δανεικά κύριε Περιφερειάρχα για να περάσουμε τα σπίτια μας.
Και αν δείτε τα πανηγύρια που γίναν, δεν θα βρείτε ντόπιο άνθρωπο. Καλά που ήρθαν και κάποιοι ξένοι. Ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ. Κύριε Πρόεδρε, να συμπληρώσω κάτι, μισό λεπτό, μέλος του φορέα. Αν γίνει έτσι διάλογος... Ένα λεπτό σας παρακαλώ. Πρέπει να ακουστεί πριν απαντήσει το Υπουργείο. Λοιπόν, για να φτάσουμε εδώ, έχουμε κάνει άπειρα χαρτιά, έχουμε στείλει σε υπουργούς, σε πρωθυπουργούς, σε αντιπροέδρους, σε όλους. Να το μάθει ο κόσμος ότι κανείς δεν άνοιξε την πόρτα του να μας ακούσει. Κανένας όμως αυτό. Ο κύριος Ψαραδέλης Χρήστος έχει το λόγο. Όχι, εκεί με συγχωρείτε λίγο να διορθώσω, Θέμη. Ο κύριος Καβαδάς άνοιξε συνέχεια την πόρτα του πολλές φορές και μας ακούει. Είναι ο μοναδικός. Σας παρακαλώ, όχι διάλογο. Όχι διάλογο τώρα. Ο κύριος Ψαραδέλης. Θα βρούμε ώρα και διάλογο. Πιο ύστερα. Εγώ δεν θέλω να μιλήσω, δεν θέλω να πω πολλά πράγματα, γιατί για να προχωρήσει η διαδικασία. Από την αρχή φωνάζομαι για το κανείς δεν θέλει το οικονομικό κόστος για το νησί. Στην αρχή το θέμα αντιμετωπίστηκε. Άμα θυμάστε, κύριε Περιφερειάρχε, 15 το μηνός έγινε το κρούσμα, 17 κάναμε την πρώτη σύσκεψη πάνω. Ήμασταν ετηροκόμοι και 2-3 άτομα ακόμα. Ο προϊστάμενος της ιατρικής ποτέ δεν μας έθεσε τη σοβαρότητα της κατάστασης, αυτή είναι η αλήθεια. Μας ζήτησε 3-4 μέρες για το καθαρίσει. Αυτό ήταν το θέμα. Αλλά μας έκλεισε. Έτσι ξεκινήσαμε. 3-4 μέρες. Οι 3-4 μέρες γίνανε μια εβδομάδα, ένας μήνας. Ανταμώσαμε 45 μέρες. Δεν τελειώνουμε ποτέ. Ποτέ δεν τελειώνουμε. Δυστυχώς αποδειχτήκατε ανεπαρκείς στη διαχείριση του θέματος. Και είναι κοινό παραδεκτό, όποιος δεν έχουμε κανένα λόγο με το πρόσωπο, με κανένα. Όποιος είναι ανεπαρκής σε μια δουλειά, αναγκαστικά πρέπει να φεύγει. Εκ των πραγμάτων πρέπει να φεύγει. Δεν έχει αλλάξει κάτι σε εκκλήσεις. Ποιος μας λέει ότι θα αλλάξει σε άλλους 6 μήνες κάτι. Δεν έχετε καταλάβει όμως, δεν έχετε καταλάβει το κόσμο, δεν έχετε καταλάβει τι γίνεται. Εμείς από πίσω μας έχουμε 150-200 ανθρώπους. Ξέρετε τι είναι αυτό το πράγμα, να έρχονται να σε κοιτάνε στα μάτια και να σου... Δεν έχει πιο δύσκολο πράγμα να πεις έναν άνθρωπο που δουλεύεις μαζί του 20 χρόνια, δεν σου δίνω και δεν κάνω. Δεν σου δίνω και δεν κάνω. Δυστυχώς δεν θέλουμε να το καπηλεύσουμε το θέμα που ανέφερε ο Θέμης για το θάνατο του κτηνοτρόφου. Δυστυχώς ήταν αυτό. Δηλαδή τι πρέπει να γίνει, να πεθάνουν κι άλλοι, τι πρέπει να γίνει για να αλλάξει κάτι. Το θέμα τελικά ήταν πάρα πολύ σοβαρό και δεν αντιμετωπίστηκε από την πρώτη στιγμή σοβαρά. Υπάρχουν τρομερές οικονομικές επιπτώσεις. Δηλαδή αν κάτσουμε και τα βάλουμε, αν υπήρχε μια σοβαρή έκθεση, την οποία τη ζητήσαμε από το επιμελητήριο, αλλά το επιμελητήριο δεν ξέρω τι, τέλος πάντων, δεν τις παρούσε όλα. Όταν έρθει η ώρα θα τα βρούμε. Αυτά που έχει χάσει το κράτος δηλαδή από φόρους, από ΦΠΑ, από πράγματα, αν τα είχε ρίξει, έχει χάσει τα πολλαπλάσια. Το κράτος έχει χάσει τα πολλαπλάσια από ό,τι αν τα έδινε. Θέλω να το καταλάβω, κύριε Καβαδά, μ' ακούτε. Κύριε Καβαδά, μ' ακούτε. Δεν μπορεί να έχει πάει για σοβολάκια. Όπως το σταθμάρχης πάει για σοβολάκια, μπορεί να έχει πάει για σοβολάκια. Τέλος πάντων. Λοιπόν, υπάρχει τρομερό οικονομικό με τους ανθρώπους. Σας λέω ότι το πρόβλημα καλύφθηκε αυτό στο 1,5-2 μήνες τώρα, γιατί υπήρχε λίγο γάλα όσο γάλα έμεινε και μπορέσαμε και καλύψαμε. Από εδώ και πέρα θα γίνουν πράγματα, αν συνεχιστεί το πράγμα θα γίνουν πράγματα που ούτε εμείς τα έχουμε φανταστεί και δεν ξέρουμε τι θα γίνει. Δεν μιλάω για τις θα το έδωσε ο Μανώλης. Ποτέ δεν ζητήσαμε στήριξη. Ποτέ δεν ζητήσαμε. Δεν ήρθαμε και εμείς στηρίζουμε τον κόσμο. Ότι δεν είναι ο κόσμος στον δρόμο να κάνει, να δει, να πυροβολεί, να κάνει, το στηρίζουμε εμείς. Δεν μπορούμε όμως πια. Πρέπει να το δείτε το θέμα και είμαι και τους επικεφαλής των παρατάξεων. Πρέπει να το δείτε το θέμα, δεν είναι σχήμα λόγο το νησί καταστρέφεται. Κατανοητά όσα είπατε. Προχωράμε, κυρία Ιρένη. Ο κύριος Ζερεδίνης έχει το λόγο. Εγώ θέλω να κάνω... είμαι αντιδήμαρχος Δήμου Δυτικής Λέσβος στο προκείμενο τομέα, είμαι έμπορος κρεάτων και κτηνοτρόφος και μέλος του φορέα. Μια ερώτηση πρώτα. Η πρόταση της περιφέρειας μετά από 6 μήνες, κύριε Περιφερειάρχη, είναι να σταματήσει την ολιψίες. Τότε σφάξτε τα όλα από την αρχή,
Τώρα, αύριο, να ξεμπερδεύουμε όλοι, ξεκουραστούμε. Εμείς για να μας αρρωστήσετε, δεν θα κάτσουμε να με αρρωστήσετε. Αν μετά από 6 μήνες είναι αυτό, μπράβο, μπράβο. Γι' αυτό σας λέω, αν σφάξετε αύριο, να ξεκουραστούμε όλοι. Και θέλω και να πω κάτι άλλο. Δεν πρόκειται όπως πάει. Θα βρίσκουμε συνέχεια κρούσματα και συνέχεια θα σφάζονται. Διότι όσο έτσι γιατί δεν μοιράσαμε τσικόλιβα, ρε παιδιά. Δεν υπάρχει άλλος τρόπος. Να μοιράσουμε τσικόλιβα. Δεν υπάρχει στον κόσμο έξω. Βγες να τους πείτε ότι σε ένα μήνα, σε ένα χρόνο... Ο κύριος Περιφερειάρχης έκανε μία πρόταση στην αρχή. Δεν ξέρω αν την ακούσατε. Θα σφαγεί όλο το κεφάλαιο της Λέσβου, έτσι που πάει. Με τα μέτρα που παίρνουν και με τις 90 μέρες που λένε, θα σφαγεί όλο το κεφάλαιο. Το βλέπω, γενικώς. Σας παρακαλώ. Λοιπόν, να τελειώσω. Κυρία, πώς την είπες? Να τελειώσω. Να αναφερθώ και στα Κρέτα. Εδώ και 5,5 μήνες εμείς είμαστε κλειστά. Δεν μας έχει δώσει κανεί σημασία. Μπορεί να ρωτήσει το Υπουργείο. Εμένα προσωπικά μου έχουν μείνει όλα τα ζώα. Η ζημιά είναι ανυπολόγιστη. Και από ό,τι φαίνεται δεν θα λυθεί το θέμα ούτε τον επόμενο καιρό. Γι' αυτό σας λέω, ας τα παρατήσουμε. Αν είναι η πρόταση της Περιφέρειας να σταματήσουν οι αιμοληψίες, τότε μπράβο. Ο κύριος Γιαννάκης Φώτης έχει το λόγο. Γεια σας. Εγώ είμαι εκπρόσωπος των Σφαγείων Λέσβου. Απασχολούμε 40 οικογένειες. Δεν θα μιλήσω για την επιχείρησή μας, θα μιλήσω για τους παραγωγούς. Εγώ ήρθα πριν 1 χρόνο στη Λέσβο, αναλάβαμε τα σφαγεία πρώην Σενάχα, γύρισα στον τόπο μου και βλέπω την πλήρη αδιαφορία και από το Υπουργείο και από τις υπηρεσίες. Και θέλω να μιλήσω για τους παραγωγούς. Με παίρνουν καθημερινά παραγωγοί που δεν έχουν πλέον να πληρώσουν ούτε την εφορία τους, ούτε το δάνειό τους, ούτε καν τις ζωοτροφές τους και δεν ξέρω ποιο θα είναι το αποτέλεσμα στους επόμενους μήνες. Και από ό,τι φαίνεται και όπως το βλέπω, δεν θα υπάρχει αποτέλεσμα. Πρέπει να δοθεί άμεσα στον κόσμο βοήθεια. Όποια είναι αυτή. Και οδηγίες. Δεν γίνεται χωρίς οδηγίες και με ανομία να συνεχίσουμε έτσι στο νησί μας. Μας έχετε κλωβισμένους και δεν κάνουμε τίποτα. Το αποτέλεσμα θα είναι πολύ άσχημο για το νησί στους επόμενους μήνες. Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει τίποτα και καμία οδηγία. Να δοθούν οδηγίες και βοήθεια στους παραγωγούς. Να στηρίξουμε τον πρωτογενή τομέα. Αυτή τη στιγμή δεν στηρίζει τον πρωτογενή τομέα. Με κανέναν τρόπο. Ούτε με τις αποζημιώσεις, ούτε τίποτα. Οι οδηγίες αυτή τη στιγμή θα γεννήσουν τα ζώα τους στους ανθρώπους. Τα παλιά ζώα που έχουν μείνει μέσα, τι θα τα κάνουν, πώς θα τα ταΐσουν. Αυτά τα ζώα που θα γεννηθούν, θα τα κρατήσουν. Θα βγει το γάλα που θα μπορούν να το δώσουν γιατί θα πρέπει να αρμέξουν να ταΐσουν τα αρνιά τους. Πού είναι η μέριμνα για αυτό το πράγμα? Δεν υπάρχει καμία μέριμνα για τους παραγωγούς. Αυτό έχω να πω και αφήνω σε δεύτερη μοίρα και τα σφαγεία και τα τροπομεία. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε. Συνεχίζει ο κύριος Σελάχης Παναγιώτης. Εγώ θα μιλήσω σαν ένας άνθρωπος που είχα τα σφαγεία, αλλά και τώρα στο εμπόριο που βρίσκομαι. Εγώ έχω να πω 2 πράγματα απλά. Ο κόσμος έχει τρελαθεί, τα έχουμε πει όλοι, να μην τα επαναλαμβάνουμε. Μέχρι σήμερα που είχα 1.600 ορκισμένους παραγωγούς στη δουλειά μου, έρχονται οι άνθρωποι και χτυπάνε την πόρτα μου. Εγώ δεν περιμένω να αγοράσω αρνιά γιατί δεν είμαι πλέον στα σφαγεία, δεν τα έχω. Μου ζητάνε δανεικά. Τους δίνω. Δεν μπορείς να τους αρνηθείς κάτι. Είναι σε κατάσταση ρημαδιό. Και θα πω μια πολύ μικρή ιστορία, πολύ γρήγορα. Με παίρνει ένας αδεξιμιός μου τηλέφωνο. Ήταν τσομπάνης ο πατέρας του. Τον έχω βαφτίσει. Είναι τώρα 20 χρονών. Νονέ, θέλω να σου μιλήσω 5 λεπτά. Πες μου, αγόρι μου, τι θες? Ο μπαμπάς μου κάθε μέρα είναι με ένα αχ και με ένα βάχ. Δεν τον έχω σφάξει αυτό. Περιμένει τον έλεγχό του για να βγει. Ναι. Κλαίει όλη μέρα. Το βράδυ στο σπίτι. Πατάει κάτι κραυγές. Δεν ξέρω τι να κάνω. Έχουμε παλαβωθεί στο σπίτι. Σηκώθηκα, πήγα το απόγευμα, τον βρήκα τον μπαμπά. Κάτσαμε 2,5 ώρες. Μιλήσαμε, κάναμε ένα πακέτο τσιγάρα. Του προσπάθησα να τον βοηθήσω. Τον βάζω σαν ζήτημα αυτό ότι κάτι αντίστοιχο συμβαίνει σε όλες τις οικογένειες. Και μιλάω όχι για κανέναν άνθρωπο ο οποίος είναι χαμηλής, άνθρωπο σοβαρό και δεν άντεχε. Τέτοιοι πολλοί θα βγουνε.
Και μια πρόταση θα κάνω τελευταία. Όλα τα άλλα τα είπαν οι άνθρωποι, θα τα πούν και οι υπόλοιποι. Μια πρόταση σαν έμπορος, στα σφαγεία. Να ανοίξουν τα σφαγεία, να σφαχτούν τα αρνιά και τα πρόβατα που είναι προσφαγή, όχι τα έγκυος, και να πάνε στην Αθήνα. Να βρείτε έναν τρόπο να πάνε τα κρέατα στην Αθήνα να πουληθούν. Έχουν και τιμή γιατί δεν υπάρχουν. Τα ζητάει η αγορά. Να βρείτε τρόπο να ανοίξουν τα σφαγεία, να πάνε στην Αθήνα, στην Ελλάδα γενικότερα. Και να γίνουν όλες οι καταστάσεις με τον τρόπο που θα πάνε στα σφαγεία και που θα πάνε. Γιατί γίνεται να πηγαίνω στα σφαγεία με τη διακίνηση εννοώ και δεν χαλάει για την τοπική και δεν μπορώ να πάνε έξω. Επειδή το ψυγείο φορτηγό που θα τα μεταφέρει δεν θα το ραντίσουμε, δεν θα μπει στο καράβι, δεν το ραντίζουν πάει στον Πειραιά. Αυτή η λύση είναι πολύ μεγάλη. Γιατί υπάρχουν μη παραγωγικά ζώα τα οποία τα ταΐζουν τσάμπα, ενώ τα πρόβατα, γύρω στις 25 με 30.000. Αυτά μπορεί να απορροφηθούν, σας πληροφορώ εντύμως, μέσα σε 1,5 μήνα. Και έχει κάπου 30-35.000 αρνιά, περσινά, βαριά, που γίνουν κρυάρια τώρα και τα θηλυκά πρόβατα, που είναι και αυτά 35.000. Όταν όλα αυτά τα κρέατα μαζευτούν, θα λιγοστέψει ο ρυθμός. Ο ρυθμός θα λιγοστέψει. Αρκεί να βρείτε τον τρόπο να δώσετε το ok να φύγουνε. Αφού δεν ήταν τον τρόπο να σφαχτούν και να διακινηθούν εντός Λέσβου για την τοπική αγορά, τι μένει? Να ραντίσουμε τα ψυγεία και να πάνε στην Αθήνα. Να βρούμε αυτόν τον τρόπο. Είναι σοβαρός. Είναι 70.000 ζώα αυτά. Και πιάω και λεφτά. Να ξανασάνουν οι παραγωγοί, να μην τα ταΐζουν τσάμπα. Διότι αυτά τα αρνιά σήμερα του χρόνου θα πουληθούν για κρεάρια. Είναι από το Πάσχα. Και ναι, αυτό ήθελα να πω σαν πρόταση. Θεωρώ πάρα πολύ σοβαρή και να το σκεφτείτε και να δείτε τι μπορεί να γίνει. Παρακαλώ, όχι διάλογος. Τελειώσατε κύριε Σιλάχα. Μισό λεπτό. Εκτός του ότι θα σταματήσουν να ταΐζουν οι άνθρωποι αυτά τα 70-80.000, θα εισπράξουν και τα λεφτά αυτά, δεν ξέρω ποια θα είναι η τιμή τους, που θα τα σφάξουν και θα λιγοστέψει το πρόβλημα, να είστε σίγουροι. Είμαι σίγουρος γι' αυτό. Δεν είμαι επιστήμονας μεγάλος, είμαι επιστήμονας της ζωής και του εμπορίου 55 χρόνια.